Λονδίνιου. Ταυτί σου απίθωσε πάνω στο χώμα και αφουγκράσου τις κραυγές της άπιας σάρκας, τις κλαγιές του σιδεράκι, του τεχνίτη της ρόδας, των κλωσμάτων και των εμβόλων, το στρίψιμο και το τέντομα. Τα μάτια σου θα κεντρήσει μυρωδιά από καμένα ξύλα, υγρά, από τη δακωματιά της αμμονίας, από βρωμοκάτουρα. Εκεί, στα πότερα τα βάθη ρέει το σημάδι εκδίκησης της Μπούντικα, μες στο λεπτό πορφυρό κομμάτι καμένου σιδήρου, που το στρώμα στάχτης και πηλούδια ρηγνύει, πάνω σε πέτρες, πλάκες, όπλα παλιά, ξύλα και κόκαλα. Από βορρά και από νότο πιάσει πιεσμένος, μες στη λασπερή λωρίδα του καναλιού του την αφρόπλαστη, ο ποταμός που θρέψε τον Νεάντερνταλ, τον Homo sapiens, μοναχικοί νομάδες, μισού εκατομμύριο χρόνια πλάνητες. Η πρώτη καλύβα πριν 15.000 χρόνια, σήμερα πόλη μυριάδων γλωσσών, υιοθετεί όσους προσέρχονται, αγρότη, κυνηγό, κατατρεγμένο.